Τώρα Όντι, προχώρα Όντι. Θα πάει στη σερβιτόρα για να δούνε πόσο ωραία γραμμωμένοι κοιλιά και γελιακούς έχουμε. Η σερβιτόρα είναι εκεί, με το δίσκο. Είναι εκεί η σερβιτόρα. Θα το πιάσω τώρα. Τώρα, ναι, τώρα, πώς το πάει μέσα. Μέσα μπήκε. Πιο καλά μέσα μου, θα είναι μόνη της. Τι λέει βρε μουνί, θα Προτίμησε. Να είναι μέσα ή να είναι έξω να σε βλέπουν τόσοι. Καλύτερα βλέπουμε εσάς μέσα, θα πω. Σαν γαϊδούρι το σκέφτεται. Όντι, 43 δευτερόλεπτα βίντεο και είσαι ακόμα εδώ. Πάνε εσύ μέσα. Δεν θα σε διέρουνε. Εγώ είμαι εδώ, μου φοβάσαι. Πάρε, μην με κοιτάς καθόλου. Εντάξει. Όχι, είμαστε.